Τι ωραία που παίζει, μωρέ. Λες να είναι τόσο γλυκούλα όταν μεγαλώσει. Δεν σας έχω πει να μην μπαίνετε στο δωμάτιό μου χωρίς άδεια! Όχι, εμείς δεν πήγαμε στο Άντρες! Προσοχή! Εσένα, Μιχαλάκη, παιδί μου! Δεν σου έχω πει να με ενημερώνεις κάθε φορά που είναι να φέρεις κοπέλα στο σπίτι! Μάλιστα! Παρουσιάσου! Υποψήφιος μεγάλος αδερφός κριτικός Μιχαηλάκης 2025 γαμέσο! Και γιατί δεν το έκανες! Λάθος μου μεγάλο! Θέσεις για κάμψεις! Όταν σου λέω ότι έχω 8 η ώρα ραντεβού, δεν θα μπαίνεις 8 η ώρα για μπάνιο! Μάλιστα! Εσύ δεν έχεις όνομα! Υποψήφιος μεσαίος αδερφός αριστείδητος τυριος κριτικός ΑΕΣΟ! Γιατί δεν το έκανες! Δεν το γνώριζα! Δεν το γνώριζες! Θέσεις για κάμψεις άπαντες! Μία, δύο, Σαν εμένα, καμία, μία! 5 μέρες φυλακή αυστηρά ο καθένας σας! Εσύ μικρέ, θα φας 10. Το κατάλαβες? Όχι! Αύριο το πρωί είστε αναφερόμενοι στην πρωινή αναφορά του σαλονιού! Μάλιστα, ροχαγιακόμισα! Άντρες! Εμπρός! Τροχάδι! Μάτς! Έχω μια αδερφή, κουκλίτσα αληθινή. Κομίσα τη λένε, την αγαπώ πολύ. Αριστερό! Λοκ! Αριστερό! Λοκ! Την πετάμε από το μπαλκόνι. Την πετάμε από το μπαλκόνι.